Λοιπόν, φίλες, φίλοι, ακούτε πρωινή ενημερωτική εκπομπή της ΕΡΤ Βόλου με το βλέμμα στην πόλη. Πάμε τώρα στη Ζαγορά να δούμε τα προβλήματα που υπάρχουν εκεί. Κάπου διάβαζα πρόσφατα ότι μέσα στο Φεβρουάριο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, θα γίνει μια ημερίδα, λέει, για να παρουσιαστούν τα έργα ή τέλος πάντων πώς θα κινηθούν οι εταιρείες που θα τα αναλάβουν για να τα αποκαταστήσουν. Αυτά από τις ζημιές που προκλήθηκαν από τον Ντάνιελ. Δεν ακούσετε κι εσείς, κύριε Τσαπράζη, τη Συλλάση της Αγοράς? Δεν άκουσα για την ημερίδα, κύριε Μανώλη. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές. Κάπου το πήρε το μάτι μου ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Ναι. Όμως ήρθε ο κύριος Τριαντόπουλος, που είναι και ο αρμόδιος υπουργός της Αγορά, πριν από 3 ημέρες. Συναντήθηκε με τη Δημοτική Αρχή. Αλλά δεν είπε τίποτα σχετικά με τις αποκαταστάσεις. Ναι, το Φεβρουάριο, το βρήκα αυτό. Μισό λεπτό να σας το πω έτσι, για να το πω και σωστά για τους ακροατές. Στην ημερίδα που έγινε στα Τρίκαλα, ξέρετε τώρα, από την ΠΕΔ, και είχε σαν κεντρικό θεματικό άξονα την επόμενη μέρα στη Θεσσαλία μετά τον Ντάνιελ, ο κύριος Κοντογιώργης, λέει, ο υφυπουργός πέρα τον πρωθυπουργό, σε μια τοποθέτηση που έκανε, γνωστοποιεί στον οδικό χάρτη των κυβερνητικών πρωτοβουλειών που πρόκειται να εξατληθούν με κίνηση το Φεβρουάριο του 2025. Πρόκειται για 4 εκδηλώσεις, λέει, ανοιχτές διαβουλεύσεις σε κάθε μία από τις περιφερειακές ενότητες, όπου θα αναλυθούν οι σχεδιασμοί της κυβέρνησης, ενώ θα έχουν τη δυνατότητα να παρέμβουν οι τοπικοί φορείς καταθέτοντας απόψεις και προτάσεις. Είμαστε στην αρχή ακόμα, δηλαδή. Είμαστε πολύ. Ναι, γι' αυτό ήθελα να το διαβάσω, γιατί δεν το θυμόμουν τώρα απ' έξω. Το είδα κάποια στιγμή. Με την ολοκλήρωση του συγκεκριμένου σχεδιασμού, λίγο πριν το καλοκαίρι του 2025, θα έχει πλέον αποκαλυφθεί ένα σημαντικό μέρος των πρωτοβουλειών που αφορούν κομβικά ζητήματα για τη Θεσσαλία, έτσι ώστε να σκιαγραφείται με μεγαλύτερη ευκρίνεια η επόμενη μέρα. Και λέει διάφορα, ναι, άλλα. Και όχι μόνο αυτό, κύριε Μανώλη. Η Ένωση των Τεχνικών Εταιριών εδώ σε επίπεδο Θεσσαλίας έβγαλε μια ανακοίνωση. Και αυτό, ναι. Πάνω η οποία λέει ότι αυτές οι μεγάλες εταιρείες έχουν περίπου τζίρο ετήσιο 2,5 δις, όμως η κυβέρνηση τους έχει μπουκώσει με έργα άνω των 18 δις, το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν εις πέρας ούτε σε 5 ούτε σε 10 χρόνια. Άρα δηλαδή η γνώμη μας ως Λαϊκή Συσπήρωση είναι ότι είναι μια άλλη μέθοδος του streaming δια του αραμπόνος. Δηλαδή αναθέτω έργα σε κάποιους τους οποίους δεν γνωρίζουμε καν ποιοι είναι, δεν έχουν έρθει ποτέ να κάνουν έστω μια προμέτρηση, δεν έχουμε δει κάποιους μηχανικούς να εργάζονται επί των σημείων που έχουν γίνει οι ζημιές από την πρόσφατη κακοκαιρία. Άρα δεν γνωρίζουμε και δεν υπάρχει φυσικά και κάποιο χρονοδιάγραμμα. Και είναι ζήτημα αν υπάρχει και η χρηματοδότηση για να δώσει η κυβέρνηση με βάση τις ιεραρχήσεις που έχει μέχρι τώρα, η οποία κυβέρνηση δίνει πολλά χρήματα για τον πόλεμο, αλλά δεν δίνει, δίνει δηλαδή για γέφυρες πολέμου, αλλά δεν δίνει για γέφυρες φιλίας. Γιατί εμείς έχουμε ανάγκη εδώ πέρα από γέφυρες. Έχουμε ανάγκη από νερό ίδρυυσης και άρδευσης. Έχουμε ανάγκη από αγροτική οδοπία, έχουμε ανάγκη από το κεντρικό δίκτυο. Μιλάμε για την ασφάλειά μας, μιλάμε για τις ζωές των παιδιών μας που μετακινούνται καθημερινά. Μιλάμε για πολλά προβλήματα τα οποία για μας είναι πολύ σημαντικά, ώστε να μπορούμε να ζούμε σε αυτά τα απομακρυσμένα μέρη από την πόλη. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να μείνουμε με σταυρωμένα χέρια. Και εδώ βγάλαμε και μια ανακοίνωση πριν από 3 ημέρες που λέγαμε ότι οι ζημιές που έγιναν από την πρόσφατη βροχή, από την πρόσφατη κακοκαιρία, στην ουσία είναι τα τμήματα αυτά τα οποία ποτέ δεν επισκευάστηκαν, ποτέ δεν αποκαταστάθηκαν ή αποκαταστάθηκαν πρόχειρα τόσο από το Δήμο όσο και από την περιφέρεια, όσο και από το κράτος και από την κεντρική διοίκηση. Δηλαδή μιλάμε ότι είμαστε περίπου 14 μήνες μετά τον Ντάνιελ και δεν έχει πραγματοποιηθεί ούτε καμία μόνιμη αποκατάσταση. Μα ούτως ή άλλως τα έργα αυτά τα έχει αναλάβει το κράτος. Και ό,τι έκανε και η περιφέρεια το έκανε, γιατί φυσικά δεν μπορούσε να τα αφήσει σε αυτή την κατάσταση, γιατί ήταν επικίνδυνα και κάποιος έπρεπε να περάσει. Γνωρίζοντας ότι άμα γίνει μια καταιγίδα μεγάλη, τέλος πάντων θα παρασυρθούν, και άμα έρθουν αυτοί ποτέ να φτιάξουν αυτά τα έργα, πάλι θα τα χαλάσουν. Μιλάμε, κύριε Μανώλη, και για κάποια έργα τα οποία έχει αναλάβει η περιφέρεια. Ναι. Όμως δυστυχώς δεν έφτασε στο σημείο στο να κάνει αποκαταστάσεις. Έκανε κάποια μπαζώματα. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω ότι στο μεγάλο ρέμα του Χορευτού, το οποίο έχει μία από τις μεγαλύτερες λεκάνες απορροής του Πηλίου, ξεκινάει από τα Χάνια και καταλήγει στο Χορευτό, οι παρεμβάσεις ήταν όχι απλά πρόχειρες, ήταν επικίνδυνες.
Δηλαδή, αυτές οι παρεμβάσεις είναι σίγουρος ότι τις έκανε η περιφέρεια και όχι ο Δήμος, που μπήκαν οι αγωγοί και χάλασε ο δρόμος? Αυτό λέω εγώ. Αυτό δεν θα μου πείτε? Ναι, την περιφέρεια της έκανε. Και επειδή υπάρχει τέτοια υποστελέχωση, τέτοια ανεπάρκεια σε προσωπικό και σε μηχανήματα έργου, όχι μόνο δεν έγιναν πρόχειρες, αλλά έγιναν και επικίνδυνες. Δεν ξέρω, έχω την αίσθηση και επιμένω σε αυτό, γιατί ασχολήθηκα με το θέμα ότι το έργο αυτό που έγινε μετά και γέφυρα από πάνω το έκανε ο Δήμος. Δεν ξέρω. Ο Δήμος έκανε την ασφαλτόστρωση που έγινε από πάνω. Που και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, διότι την έδωσε ξέρετε, όλα τα έργα τα τελευταία 6-7 χρόνια δίνονται με απευθείας ανάθεση χωρίς καν διαπραγμάτευση. Έχουν νομοθετήσει γι' αυτό βέβαια οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Και του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και η σημερινή της Νέας Δημοκρατίας. Ώστε να είναι δυνατόν δηλαδή, επικαλούμενες τις έκτακτες καταστάσεις, οι οποίες γίνονται, δεν λήγουν ποτέ. Είμαστε σε μια περίοδο έκτακτης ανάγκης από το 18, από τις πλημμύρες του 18 μέχρι και σήμερα. Επικαλούμενοι λοιπόν τις έκτακτες ανάγκες, δίνουν τη δυνατότητα στους Δήμους να δίνουν απευθείας αναθέσεις χωρίς διαπραγμάτευση με συγκεκριμένους εργολάβους. Και είναι θέμα το τι έργο γίνεται και το ποιος ελέγχει, αν υπάρχει επίβλεψη, αν υπάρχει σωστή μελέτη σχετικά με το έργο. Και βλέπουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή δόθηκαν από τον Ντάνιελ μέχρι τώρα κάποια εκατομμύρια ευρώ. Αυτά ξέρετε που έχουν πάει? Έχουν πάει στη θάλασσα. Έχουν γίνει μπάζα και έχουν πάει στη θάλασσα. Τα χρήματά μας δηλαδή που ακριβοπληρώνουμε, που λέμε λιτότητα και δυσκολίες να τα βγάλουμε πέρα, και αυτά τα λιγοστά χρήματα που έχουν δοθεί έχουν πάει στράφη. Και αυτό εμάς μας πονάει. Μας πονάει γιατί και δρόμο δεν έχουμε και τα χρυσοπληρώνουμε. Πάντως... Είναι πολύ μεγάλο θέμα για μας. Είναι ζωτικό θέμα. Είναι μεγάλο θέμα ο οικισμός του Χωριφτού να μην έχει ξανά νερό. Κυρία Μανώλη. Είναι ζωτικό θέμα το μεγαλύτερο χωριό του Πηλίου, η Ζαγορά, να έχουμε θολό νερό μετά από κάθε νεροποντή. Και εσείς έχετε θολό νερό μετά από κάθε νεροποντή? Γιατί έχουμε τις υδρομαστεύσεις μέσα στα ρέματα, δεν τις έχουμε στις πηγές. Δεν έχουμε φτιάξει τα απαραίτητα έργα. Γιατί, κυρία Μανώλη, αν το θέλετε, το κράτος, τη λογική του κόστους και ωφέλους, δεν δίνει χρήματα για τις υποδομές μας. Δίνει χρήματα για μετρητές ίδρυυσης. Και έτσι ακούστε το εξωφρενικό. Έχουμε ένα πρόγραμμα 1,2 εκατομμύρια ευρώ στο Δήμο Ζαγοράς Μωρισίου για να αλλάξουμε τους μετρητές και να βάλουμε έξυπνους, με τσιπάκι δηλαδή, να γίνεται αυτόματη καταγραφή, ώστε να μην χάνεται κυβικό, να μην υπάρχει δημότης. Καλό είναι αυτό, δεν είναι κακό. Ναι. Ναι, αλλά δεν έχουμε νερό όμως. Ναι, αυτό είναι άλλο θέμα. Τι νερό θα περνάει μέσα από τους μετρητές? Θα μετράνε τον αέρα οι μετρητές, που καθημερινά το καλοκαίρι έχουμε πολύ ωραίες διακοπές, ενώ πνιγόμαστε από το νερό. Το Ανατολικό Πήλιο είναι μια περιοχή που έχουμε 2.000 χιλιοστά νερού κατά μέσο όρο κάθε χρόνο. Λοιπόν, και το καλοκαίρι δεν έχουμε νερό να πιούμε. Όπως και να έχει, μόλις βρέξει έχουμε θολό. Όπως και να έχει, αυτό το οποίο έχει αυτή την ώρα σημασία είναι τα σημεία τα οποία είναι επικίνδυνα να γίνουν, και ξέρω ότι η περιφέρεια τουλάχιστον φροντίζει έστω και πρόχειρα, όπως το λέμε όλοι, να κάνει κάτι, γιατί δεν έχει δυνατότητες για κάτι περισσότερο, και να έρθει το κράτος να τα φτιάξει αυτά τα πράγματα όπως είναι να γίνουν, όπως πρέπει να γίνουν. Αυτό είναι η ουσία αυτή τη στιγμή, διότι εδώ δεν μπορείτε, εντάξει, ένα είναι το νερό, εντάξει, είναι και ο Δήμος. Αν ας πούμε ο Δήμος τόσα χρόνια, οι Δήμοι γενικότερα και διαχρονικά, λέμε ας πούμε δεν έχουμε πάνω στο Πήλιο λιμνοδεξαμενές να κρατάνε το νερό, έπεσε τώρα τόση βροχή, εντάξει εμπλουτίστηκε ο ορίζοντας, ωραία βροχή, να τη ρουφήξει το έδαφος, ξέρω εγώ, να έχουμε καλό νερό. Θολό νερό εσείς, θολό νερό εμείς. Κάπου σήμερα στο δελτίο έχω θολό νερό από ένα Δήμο, ξέρω, δεν θυμάμαι, στα Τρίκαλ νομίζω. Λοιπόν, σε κάποια περιοχή, σε κάποιο Δήμο. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Εμείς έχουμε θολό νερό, κύριε Μανώλη, επειδή δεν έχουμε τις απλές υποδομές. Δηλαδή δεν έχουμε υδρομάστευση στην πηγή. Φεύγει το νερό από την πηγή, πηγαίνει μέσα στο ρέμα και ο Δήμος το συλλέγει με πολύ πρόχειρο και απαράδεκτο τρόπο για την υγιεινή και την προστασία των ανθρώπων. Ωραία, γιατί δεν κάνετε με τα στοιχεία, όχι τώρα να μιλάμε εμείς στον αέρα, όχι ότι δεν είναι σοβαρά αυτά που λέμε, αλλά με τα στοιχεία που έχετε στα χέρια σας, με φωτογραφικό υλικό, με τα ποσά κτλ. Δημοτικός σύμβουλος είστε και εσείς και η παράταξή σας και κάνετε ένα σωρό δουλειά εκεί μέσα. Λοιπόν, πηγαίνετε έτα στο εισαγγελέα. Δεν υπάρχει κι άλλος τρόπος. Στο κάτω-κάτω κάποια στιγμή ας πληρώσουν κάποιοι που είναι, πώς το λένε, που δεν ξέρουν να κάνουν τη δουλειά τους.
Ακούστε να δείτε, επειδή αυτό το έχουμε ξαναζήσει πάλι, εμείς επιδιώκουμε με πολιτικό τρόπο να λυθούν τα προβλήματα. Γιατί μην νομίζετε ότι ο εισαγγελέας θα μας λύσει το πρόβλημα και θα έχουμε νερό. Εντάξει, δεν διαφωνώ μαζί σας, αλλά αν είναι κάτι επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία, προκειμένου τώρα το νερό που μου λέτε, έτσι που περνάει. Εντάξει, αυτό είναι κίνδυνο για τη δημόσια υγεία. Πρέπει να παρέμβει και αυτεπάγγελτα, δεν χρειάζεται. Αλλά λέμε τώρα. Υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες που μπορούν να παρέμβουν, κύριε Μανώλη. Υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες που μπορούν να παρέμβουν. Φυσικά υπάρχουν. Πού είναι οι υπηρεσίες αυτές? Δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν από την ώρα που τα πάντα ανά την Ελλάδα δεν είναι απλά υποστελεχωμένα. Έτσι, μπράβο. Εντάξει, άρα, είναι λοιπόν, πάρα πολύ. Άρα λοιπόν δεν πειράζει να τσιγκλίσουμε λίγο παραπάνω και τις υπηρεσίες να τρέξουν, γιατί μπορεί και να μην το έχουν διαβάσει καν. Τη δική σας την ανακοίνωση. Μπορεί να τη βάλουν τα μέσα, ξέρω εγώ. Αλλά δεν θα πει ότι τη διάβασε κάποιος μέσα στις υπηρεσίες. Δεν θα πει ότι κάποιος πηγαίνει και δουλεύει στη Διεύθυνση Υγείας, διαβάζει ας πούμε και τα βλέπει αυτά τα πράγματα. Ναι, αλλά με το ίδιο θέμα δεν είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαστε. Δεν διαφωνώ μαζί σας. Δεν διαφωνώ. Στην συνεδρίαση λογοδεσίας ήταν το θέμα που αναπτύξαμε. Και τι σας είπε ο Δήμαρχος, γιατί έχουμε λίγα λεπτά ακόμα, τι σας είπε για το θέμα του νερού? Μας είπε ότι αυτά τα χρήματα έχουμε και αυτό μπορούμε να... μας είπε το τραγικό. Μας είπε δηλαδή τα παλιότερα χρόνια είχατε νερό για να μου διεκδικείτε και τώρα να έχετε καθαρό νερό. Δηλαδή έτσι θα το πάμε. Και ναι, πραγματικά. Σε παλιότερες δεκαετίες είχαμε καλύτερο νερό, κύριε Μανώλη, και τώρα δεν το έχουμε. Και αυτό είναι ένα θέμα. Αλλά με αυτό το κριτήριο θα πάμε. Δηλαδή, είχαμε καλύτερο δρόμο πριν από 20 χρόνια για να έχουμε τώρα. Δηλαδή, τι είναι, προς τα πίσω, θα πηγαίνουμε. Μάλιστα. Καλά, κύριε Τσαπράζη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι απαράδεκτο αυτό. Ναι. Κάτι να πω για να τελειώσω. Ναι. Θεωρούμε ότι οι πολίτες πρέπει να πρωταγωνιστήσουν, ο λαός μας πρέπει να πρωταγωνιστήσει. Να πάρει τη σκητάλη στα χέρια του, τα προβλήματά μας είναι δικά μας, δεν θα μας τα λύσουν άλλοι. Αυτό το κράτος δεν μας υπολογίζει το κόστος για να φτιάξει μία δαπάνη, για να εκτελέσει μία δαπάνη. Εμείς υπολογίζουμε ανθρώπινες ζωές και ανάγκες. Εμείς για να μείνουμε εδώ έχουμε κάποιες κοινωνικές ανάγκες. Για αυτές τις ανάγκες θα παλέψουμε, θα ματώσουμε και καλούμε το λαό σε εγρήγορες και κινητοποίηση. Μάλιστα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα.